Πείτε μας δύο λόγια για τη συμμετοχή σας στα μουσικά σχήματα του Δευτέρου Γυμνασίου. Για πες μου. Πώς είναι ότι ο Στράτος μιλάει πάρα πολύ βαρετά. Να σου πω, ξανά ερώτηση, ξανά. Πείτε μας δύο πράγματα για τη συμμετοχή σας στα μουσικά σχήματα του Δευτέρου Γυμνασίου. Λέτε μετά που κάνα δύο Άλλο όνομα είχαμε πει σε βγάλει. Λοιπόν, το πιο σημαντικό, γνώρισα τον Χριστόφορο. Χριστόφορο, σ' αγαπάω. Νάτος. Χριστόφορο, σ' αγαπάω. Σ' αγαπάω. Screen. Κύριε, μην τον ακούτε. Ο Χριστόφορος είναι πάρα πολύ χαζός. Πάρα πολύ. Οι drummer συνήθως με τις φρέσεις. Κάνετε. Επίσης, Σε τεπών. είχα την ευκαιρία να συνεργαστώ πιο πολύ με τον Ιάννα. Εγώ χάρηκα. Και τα περίγραφα αυτή ομορφιά της Αμβουργιάδας. Το όλο φεστιβάλ ήταν μια ευγενική χορηγία της TNT. Εγώ χάρηκα επειδή γνώρισα τον Μανώλη. Έχουμε και τον Μανώλη Διαμαντάκη. Έχουμε και χορηγούς. Εδώ πέρα. Πέρα την κάμερα. Είναι και ο Διαμαντάκης. Παίζει πολύ καλή κιθάρα. Και η TNT είναι πάρα πολύ ωραία τσική. Και ο Ζώμης. Ευχαριστούμε. Πράσινο τσάι. Κυρία μου. Είναι και ο Ζώμης γιατί Είναι δύο. είναι τέσσερις. Είναι δύο στο Τι βρίσκεται. Και είναι πολύ σημαντικό να μάθουμε να συνεργαζόμαστε. Παίζουμε πάρα πολύ ωραία και θα σκίσουμε. Τι γίνεται πίσω από τα καμαρίνια. Live. Αναπανάληπτη εμπειρία, δεν ξέρω τι άλλο. Πες. Πάλι αυτή. Γνώση σε μένα. Από ό,τι καταλαβαίνω, δεν να διάβασα σοβαρά. Καλά μωρία ήσαν. Live. Τι live! Πείτε μας κάτι για τη συμμετοχή σας. Στο φορέα. Κομπλάρε. Στο μεταξύ, κάποιοι σοβαρότεροι κάνουν πρόβα και ζέσταμα για τα κομμάτια. Εννοείται πως πάντα. Κάνουν οι άλλοι. Οι τέλοι τι κάνουν, Χωρίς σχόλιο. Α, καλά, καλά. Εμείς την κάναμε τέλεια την πρόβα και βρήκαμε τι θα κάνω στον Κώστα. Τι θα τον πατάω και θα του κάνω δίπλα στα αυτή χωρίς να ακούγεται το ρυθμό. Επαναλάβετε τι Είναι θα του πολύ κάνετε. Θα τον πατάω στο πατάω στο πόδι. ρυθμό ή θα του λέω ξέρω εγώ κοντά του χωρίς να ακούγεται το τι κάνει. Τι έχετε να πείτε. Έχω να πω ότι έχει ωραία κάμερα. Πράγματι. Και ωραία μοντέλα. Θα σκίσουμε. Αυτό είναι σίγουρο. Έχουμε κάνει τόσες πρόβες. Είχαμε και καλό μουσικό. Τόσες πρόβες. Καλό μουσικό. Ξέρω αυτό. Πόσο είχατε στο τρίμηνο? 20. Πολύ, πολύ, πάρα πολύ. Τρίκαλο μουσικό. Τρίκαλο. Τρίκαλο. Δεν είμαι από τα τρίκαλα. Δεν πειράζει, είστε τρίκαλος. Πώς θα λένε στα αγγλικά. Ναι. Και το κομμάτι δεν είναι δύσκολο, είναι Three good. Α, άμα θέλετε έτσι, very good. Είστε very good. Pretty good.